Καλύτερη συνεργασία που έχεις κάνει σε μοντάζ? Ελένη Φουρέιρα. Και έχεις κάνει τη Ελένη. Αγαπημένη. Έχουμε συνεργαστεί μόνο σε ένα, πολύ παλιά στο Ριγκετόν. Κοίτα τι είχε γίνει. Στα γυρίσματα, η τύπισσα ήταν επαγγελματίας, ήταν superstar. Εγώ την είχα δει και λέω πω αυτή θα είναι πολύ μπιτσάρα. Γιατί είναι Ελένη, λες τώρα. Ναι. Σκύλα. Τι θα μας κάνει τώρα για να φτιάξουμε το βίντεο. Είχε έρθει με τέτοιο ωραίο ή το πίστευες αυτό? Ήταν η ενέργεια πολύ δυναμική στο γύρισμα. Ναι. Γιατί η Φουρέιρα είναι αυτό που βλέπεις που βγαίνει στην πίστα και βλέπεις. Γαζέλα, ναι. Τύπησα, ήταν ρε παιδί μου, έμπαινε και έτρεζε το. Ήταν τόσο focus. Άκουγε το σκηνοθέτη, τι θέλει να κάνει. Ναι. Πολλά πλάνα από το βίντεο κλιπ έχουν γίνει όλα με ένα take. Ένα take, Παιδιά, εντάξει, αφού το έχει η Ελένη, δεν χρειάζεται. Εδώ την έχουμε δει live 150.000 φορές ότι με το. Απίστευτη. Την είδα εκεί στο γύρισμα και λέω αυτή η τύπησα. Πω.